Καλώς ήρθες στο μονοπάτι της πεταλούδας. Στο σημερινό Pick a Card Reading θα μάθουμε ποιο είναι αυτό το στοιχείο της προσωπικότητάς σου ή ποια είναι αυτά τα στοιχεία της προσωπικότητάς σου που σε κάνουν να ξεχωρίζεις τόσο πολύ. Θα ανακατέψουμε το deck και θα διαλέξουμε 3 κάρτες. Αν προτιμάς να διαλέξεις τη στήλη σου με βάση το ζώδιό σου, τότε κάτω στην περιγραφή θα βρεις ακριβώς που πρέπει να πας για να οδηγηθείς στο σημείο της εισαγωγής που ανακατεύουμε τα ζώδια και διαλέγουμε 4 ζώδια για την κάθε στήλη. Έχουμε τις 3 κάρτες μας και πάμε να τις κοιτάξουμε. Για τη στήλη νούμερο 1 έχουμε το χαμομήλι. Για τη στήλη νούμερο 2 έχουμε τον κορμό. Και για τη στήλη νούμερο 3 έχουμε το βωμό. Ας φέρουμε κοντά τώρα και τους κρυστάλλους μας, να διαλέξουμε έναν κρύσταλλο για κάθε στήλη. Νομίζω πως τους βλέπεις. Λοιπόν, για το χαμομήλι, κατευθείαν νομίζω αυτά εδώ τα όμορφα γαλάζια χρώματα που έχει με οδηγούν σε ένα blue lace agate. Νομίζω ότι ταιριάζει πολύ ωραία με τη στήλη νούμερο 1. Για τη στήλη νούμερο 2 και τον κορμό έχουν ενδιαφέρον οι αποχρώσεις του πορτοκαλί και του καφέ, λίγο γκρι. Μπορούμε να διαλέξουμε ένα tiger's eye. Ξέρεις τι, νομίζω ότι αυτός εδώ ο κρύσταλλος, το smoky quartz, ταιριάζει πολύ ωραία με τη στήλη νούμερο 2. Και για το βωμό κατευθείαν μου τραβάει την προσοχή το κίτρινο εδώ, αυτό το έντονο κίτρινο. Και θα διαλέξουμε το orange calcite. Τέλεια. Είμαστε έτοιμοι. Πάρε όσο χρόνο χρειάζεσαι για να συγκεντρωθείς, να αφήσεις τη διαίσθησή σου να σου μιλήσει και να διαλέξεις τη στήλη σου. Αν προτιμάς να διαλέξεις τη στήλη σου με βάση το ζώδιό σου, τότε αυτό το σημείο της εισαγωγής έχει φτιαχτεί για να μπορείς να κάνεις ακριβώς αυτό. Θα ανακατέψουμε τα ζώδια και τυχαία θα βάλουμε 4 ζώδια σε κάθε μία από τις 3 στήλες μας. Λοιπόν, για τη στήλη νούμερο 1, για τη στήλη νούμερο 2 έχουμε 3 και άλλο ένα, 4. Και για τη στήλη νούμερο 4 πάμε να κοιτάξουμε τα ζώδια. Λοιπόν, για τη στήλη νούμερο 1 έχουμε Ταύρο, Σκορπιό, Υδροχόο και Κρυό. Για τη στήλη νούμερο 2 έχουμε Ζύγο, Δίδυμο, Καρκίνο και Τοξότη. Και για τη στήλη νούμερο 3 έχουμε Αιγόκερο, Λέοντα, Ιχθύς και Παρθένο. Πάρε όσο χρόνο θέλεις για να επιλέξεις τη στήλη σου και σε περιμένω στο δικό σου
Reading. Καλώς ήρθες στήλη 1. Αυτά είναι τα decks που θα χρησιμοποιήσω για να διαβάσουμε τις κάρτες Ταρό σήμερα και να μάθουμε ποιο είναι αυτό το στοιχείο της προσωπικότητάς σου που σε κάνει να ξεχωρίζεις τόσο πολύ. Καθώς θα ανακατεύω τα decks, θέλω να σου συστήσω τη στήλη που επέλεξες. Η πέτρα σου λέγεται Blue Lace Agate και είναι μια πέτρα συνδεδεμένη με την ηρεμία, την πραότητα. Και η κάρτα σου είναι το χαμομήλι, με λέξεις κλειδιά, την πραότητα, την ηρεμία και τον ύπνο. Τα ζώδια για τη στήλη 1 είναι ο Ταύρος, ο Σκορπιός, ο Υδροχόος και ο Κρυός. Αν παρόλα αυτά δεν είναι αυτά τα ζώδιά σου, δεν υπάρχει κανένας λόγος να ανησυχείς. Είναι απλώς ένας τρόπος για να διαλέξουν κάποιοι άλλοι τη στήλη τους. Λοιπόν, ας ετοιμάσουμε τις κάρτες μας. Ήδη μπορώ να πω ότι πριν καλά ξεκινήσουμε, υπάρχουν κάποια στοιχεία που ξεχωρίζουν στήλη 1. Αλλά δεν θέλω να πω πολλά πριν κοιτάξουμε σιγά σιγά και τις υπόλοιπες κάρτες σου. Λοιπόν, να ετοιμάσω και τις κάρτες σου της Ταρό. Τέλεια. Θα τις αφήσω εδώ. Πάμε να κάνουμε στην άκρη τα ζώδια και θέλω να κάνω χώρο για να μπορείς να κοιτάς όλες τις κάρτες και ξέρω ότι εγώ δίνω κάποια νοήματα, λέω κάποια πράγματα, αλλά είμαι σίγουρη ότι μπορείς και εσύ να σκεφτείς και να νιώσεις ακόμα περισσότερα πράγματα και θέλω να μπορείς να το κάνεις αυτό στήλη 1. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να κοιτάξουμε τα φύλλα τσαγιού. Έχεις το σκυλί που γαυγίζει. Συμβουλή από κάποιο φίλο. Ωραίο αυτό. Έχεις επίσης το δρόμο στο βουνό. Είσαι στο δρόμο προς την επιτυχία. Τέλεια. Και ξέρεις τι, Λιάννα, έχω την αίσθηση ότι όλη αυτή η ηρεμία με την οποία ούτως ή άλλως έχουμε συνδέσει το χαμομήλι, όλη αυτή η γαλήνη είναι κάτι που υπάρχει μέσα σου. Σαν άνθρωπος έχεις την ευγένεια και την ηρεμία μέσα σου και με αυτόν τον τρόπο μπορείς να επικοινωνήσεις και με τους άλλους ανθρώπους. Αυτό είναι ήδη ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που σε ξεχωρίζει σε σχέση, για να είμαστε ειλικρινείς, με πάρα πολλούς άλλους που έχουν αρκετά έτσι επιθετική, να το πω, συμπεριφορά. Εσύ επιλέγεις την ηρεμία, επιλέγεις την ευγένεια. Έτσι είσαι, έτσι νιώθεις και αυτό σε κάνει, νομίζω, να μπορείς να έχεις και πολύ καλούς φίλους που είναι έτοιμοι να σου δώσουν τη συμβουλή όταν τη χρειάζεσαι, ακριβώς επειδή είναι κάτι που το έχεις κερδίσει. Έχεις κερδίσει την αγάπη τους μέσα από αυτή σου την ηρεμία. Για να κοιτάξουμε τι άλλο έχεις. Έχεις την ιτιά. Οικογενειακή θλίψη. Νομίζω πως αυτή τη στιγμή είσαι στο δρόμο προς την επιτυχία, με το δρόμο εδώ στο βουνό. Όμως νιώθω ότι δεν έχεις περάσει εύκολα. Έχεις περάσει από δύσκολες στιγμές. Από θέματα που, ναι, μπορεί όντως να είχαν να κάνουν με την οικογένειά σου, είτε ήταν θέματα υγείας κάποιου αγαπημένου σου προσώπου, είτε ήταν θέματα κάποιων συγκρούσεων που μπορεί να υπήρχαν στο παρελθόν και να σε έφεραν σε δύσκολη θέση. Εσύ όμως έχεις την ικανότητα να αντιμετωπίζεις όλες αυτές τις καταστάσεις με ηρεμία. Και αυτό είναι, νομίζω, που ανοίγει μπροστά σου και το δρόμο
για την επιτυχία. Ξέρεις ότι δεν θα είναι εύκολος δρόμος, γιατί είναι ένας δρόμος που είναι ανηφορικός και περνάει μέσα από το βουνό. Όμως, όποια δυσκολία και να προκύπτει στην πορεία σου, εσύ στη Λιένα μπορείς να την αντιμετωπίσεις ήρεμα, με ψυχραιμία, με ευγένεια. Και νομίζω ότι αυτό σου δίνει πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Έχεις ακόμα το αυτή. Καλά νέα. Έρχονται καλά νέα προς τα εσένα, αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Όμως έχω την αίσθηση ότι αυτά τα καλά νέα είναι και κάτι που εσύ φέρνεις στη ζωή σου και στη ζωή των άλλων. Γιατί νομίζω ότι όποιος είναι κοντά σου είναι πάρα πολύ τυχερός στη Λιένα. Το να έχει δίπλα του έναν άνθρωπο που είναι ευγενής, που μπορεί να τον ακούσει, που μπορεί να του πει όμορφα πράγματα, είναι σπάνιο. Και αυτό πραγματικά κάνει την προσωπικότητά σου ξεχωριστή. Έχεις ακόμα το τείχος. Μια παρεξήγηση. Ίσως ακριβώς επειδή είσαι ένας άνθρωπος τόσο ευαίσθητος, αυτό μερικές φορές είτε να σε κάνει εσένα να παρεξηγείς κάποια πράγματα, να σε πληγώνουν λίγο πιο εύκολα από ότι κάποιους άλλους ανθρώπους. Αν κάποιος, ας πούμε, σου μιλήσει με αγένεια, είναι κάτι που θα σου προκαλέσει στενοχώρια. Γιατί εσύ δεν είσαι καθόλου έτσι σαν άνθρωπος. Απ' την άλλη, εδώ με την παρεξήγηση, αισθάνομαι ότι μπορεί κάποιοι αυτή σου την ευγένεια και την ηρεμία να τη θεωρούν αδυναμία. Πόσο λάθος έχουν κάνει. Δεν συνειδητοποιούν ότι αυτή ακριβώς είναι η δύναμή σου. Και μπορεί στην αρχή να το παρεξηγούν αυτό και ίσως να προσπαθούν και να το εκμεταλλευτούν. Ξέρεις, είναι πολύ ευγενικός, ευγενική, μπορώ να εκμεταλλευτώ κάποιες καταστάσεις. Αυτό που δεν καταλαβαίνουν είναι ότι αυτή η ευγένεια ακριβώς, αυτή η εσωτερική ηρεμία που έχεις, προκύπτει από την εσωτερική σου ισορροπία. Και ένας άνθρωπος που έχει βρει ισορροπία και γαλήνει μέσα του, είναι ένας πάρα πολύ δύσκολος αντίπαλος σε περίπτωση που κάποιος θέλει να σε αντιμετωπίσει. Με ευγένεια πάντα και με ηρεμία ξέρεις να βάζεις τον καθένα στη θέση του. Και έχεις και το μπουκέτο. Κομπλιμέντα από κάποιον θαυμαστή. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που σου συμβαίνει αρκετά συχνά. Στείλει ένα, ας είμαστε ειλικρινείς. Γιατί σε έναν άνθρωπο τόσο ξεχωριστό, σε έναν άνθρωπο που έχει όλες αυτές τις ποιότητες που έχεις εσύ, σίγουρα και οι άλλοι ανταποκρίνονται θετικά. Και σίγουρα πολύ συχνά ακούς θετικά πράγματα για σένα. Ελπίζω να τα πιστεύεις και εσύ για τον εαυτό σου. Αν όχι, καλό θα ήταν να το δουλέψεις λίγο αυτό το κομμάτι. Όμως οι άλλοι σίγουρα το βλέπουν. Και γι' αυτό έχεις αυτούς τους φίλους, γι' αυτό μπορείς, νιώθω, να κάνεις πολύ βαθιές και ουσιαστικές σχέσεις. Για να κοιτάξουμε και αυτή την oracle κάρτα σου με τη λέξη growth, ανάπτυξη, επέκταση. Η ανάπτυξη είναι ένα ταξίδι. Εμπιστεύσου κάθε βήμα. Πολύ όμορφο μήνυμα αυτό. Και όντως είναι ένα ταξίδι. Ο δρόμος προς την επιτυχία που ξέρεις ότι υπάρχει για σένα, είπαμε, είναι ένα ολόκληρο ταξίδι. Έχει τις δυσκολίες, αλλά εσύ έχεις την ικανότητα να εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου. Να εμπιστεύεσαι τις δυνάμεις σου. Πάντα με αυτόν τον ήρεμο τρόπο που έχεις. Όμως ξέρεις που θες να πας, ξέρεις πώς θα το πετύχεις αυτό το πράγμα και γι' αυτό τα βήματά σου είναι χωρίς πίεση, χωρίς άγχος. Ακόμα και όταν έρχεται κάποια δυσκολία, πάλι χωρίς άγχος την αντιμετωπίζεις.
Και έχεις και το πνεύμα της αράχνης. Κάνε τα όνειρά σου πραγματικότητα. Με το νούμερο 56. Στείλει ένα, νομίζω ότι αυτή είναι η επιτυχία που αναζητάς. Έχεις πολλά όνειρα και θέλεις να τα κάνεις πραγματικότητα. Και νιώθω ότι είσαι σε αυτό το δρόμο που οδηγεί στο να μετατραπούν τα όνειρά σου, οι επιθυμίες σου σε πραγματικότητα. Έχεις ανθρώπους κοντά σου που σε υποστηρίζουν και μπορείς να επικοινωνείς καλά με αυτούς τους ανθρώπους. Και ξέρεις ότι όταν προκύπτουν οι δυσκολίες, μπορείς να τις αντιμετωπίσεις. Έχεις αυτή την ικανότητα. Και νομίζω ότι εδώ στην κάρτα σου που υπάρχει και η λέξη ύπνος, ο ύπνος είναι μια κατάσταση στην οποία μπαίνουμε για να ξεκουραστεί το μυαλό, για να ξεκουραστεί η ψυχή, για να μας αποκαλύψει πράγματα η ψυχή, για να ξεκουραστεί και το σώμα. Και είσαι ένας άνθρωπος, στείλει ένα, που έχεις βρει αυτή την ισορροπία. Ξέρεις πότε πρέπει να προχωράς και ξέρεις και πότε πρέπει να παίρνεις λίγο χρόνο και να ξεκουράζεσαι. Λίγο χρόνο για να ανακτάς τις δυνάμεις σου. Αυτό είναι που σε οδηγεί στην ανάπτυξη. Αυτό είναι που σε οδηγεί στο να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Το ότι ακριβώς μέσα σου υπάρχει αυτή η ισορροπία. Πάμε να κοιτάξουμε και τις κάρτες Ταρό. Έχεις The Knight of Swords, τον υπότη των ξυφών. Έρχεται με διάβγεια και ταχύτητα, δεν καθυστερεί καθόλου. Είσαι σε ετοιμότητα, στείλει ένα, να διεκδικήσεις τα όνειρά σου, να προσπαθήσεις να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Έχεις τη διάβγεια, έχεις πάρει το χρόνο που χρειάζεσαι να σκεφτείς τι ακριβώς είναι αυτό που θέλεις και πώς θα το πετύχεις. Και από εκεί και πέρα, ποιος σε πιάνει. Ξεκινάς την πορεία σου και τίποτα δεν μπορεί να σε σταματήσει. Όμως, κάνεις πράγματα που τα έχεις πρώτα σχεδιάσει καλά. Μετά από αυτό το στάδιο της ηρεμίας, που βάζεις τα πράγματα κάτω και λες θα ξεκινήσω από εκεί και μετά θα κάνω αυτό και μετά θα κάνω το επόμενο βήμα, ξεκινάς την πορεία σου. Γιατί όλα αυτά τα όνειρα που υπάρχουν μέσα σου και θέλεις τόσο πολύ αυτά τα όνειρα να γίνουν η πραγματικότητά σου και έχεις τις ικανότητες να τα κάνεις πραγματικότητα, τα διεκδικείς με όλη σου τη δύναμη και έχεις πολύ δύναμη, αυτή την ήρεμη δύναμη. Έχεις, ναι, αυτό που λέγαμε μόλις τώρα, Two of Wands. Είναι η στιγμή που ακριβώς παίρνεις το χρόνο σου να κάνεις τα σχέδιά σου. Ξέρεις ότι μπορείς να κατακτήσεις ολόκληρο τον κόσμο. Ξέρεις ότι υπάρχουν πολλά πράγματα, πολλές σκέψεις, ιδέες, όνειρα που έχεις μέσα σου. Αλλά πριν ξεκινήσεις το ταξίδι σου, παίρνεις αυτό το χρόνο να σκεφτείς. Έχεις χτίσει ήδη σταθερότητα με τις σχέσεις που έχεις στη ζωή σου, με τον ψυχισμό που έχεις διαμορφώσει. Και μέσα σε αυτή τη σταθερότητα, σε αυτή την ηρεμία, κάνεις τα σχέδιά σου. Γι' αυτό μετά μπορείς να κινηθείς με τόση φόρα και με τόσο δυναμισμό. Γιατί πρώτα έχεις κάνει τα σχέδιά σου. Έχεις κοιτάξει ποιες είναι οι επιλογές σου και ξέρεις ποια είναι η καλύτερη επιλογή για σένα. Έχεις επίσης η Ace of Cups, τον άσο από τις κούπες. Νέα συναισθήματα που έρχονται στη ζωή σου. Τα συναισθήματα στη ζωή σου ξεχυλίζουν. Και αυτό γιατί είσαι ένας άνθρωπος που το αξίζει πραγματικά. Αυτό που είσαι εσύ προκαλεί στους άλλους τόσο θετικά συναισθήματα και θέλουν να είναι κοντά σου.
Είναι κάτι που η δική σου προσωπικότητα το δημιουργεί. Μπορείς να τραβάς σαν μαγνήτης τους άλλους ανθρώπους. Με την ομορφιά της ψυχής σου. Με την ηρεμία. Με τα όμορφα πράγματα που έχουν να ακούσουν από σένα. Και νιώθω ότι είσαι εκεί πάντα για τους φίλους σου και τους δικούς σου ανθρώπους. Και αυτό τους κάνει να σε αγαπούν πολύ και να είναι εκεί να σε στηρίξουν σε κάθε σου βήμα. Και έχω την αίσθηση ότι είσαι ένας άνθρωπος που διαρκώς στη ζωή του μπαίνουν νέοι άνθρωποι. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Δεν είναι θέμα τύχης. Εσύ το δημιουργείς. Εσύ δίνεις στους άλλους όλα αυτά τα θετικά συναισθήματα, πολλαπλασιάζονται και γυρνούν πίσω σε σένα. Αναπτύσσονται διαρκώς. Και γι' αυτό έρχονται όλες αυτές οι θετικές κουβέντες, όλα αυτά τα κομπλιμέντα, όλος αυτός ο θαυμασμός. Γιατί σου αξίζει. Για να κοιτάξουμε, έχεις τον πύργο, the tower. Αυτό είναι μια μεγάλη στιγμή στη Λιένα. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μια πολύ μεγάλη ιδέα που θες να πραγματοποιήσεις. Γιατί υπάρχουν όλα αυτά τα όνειρα μέσα σου. Και δεν είναι μικρά όνειρα. Νιώθω ότι η επιτυχία σου δεν είναι κάτι μικρό. Είναι κάτι που έχει ένταση. Μπορεί να είσαι ένας άνθρωπος χαλαρός, να το πω έτσι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχεις πάθος. Δεν σημαίνει ότι δεν θες με πάθος πράγματα. Και νιώθω με τον πύργο ότι ξέρεις πολύ καλά και τα πράγματα που πρέπει να αφήσεις στο παρελθόν, έχεις την ικανότητα να το κάνεις αυτό. Πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται με αυτό. Νομίζω ότι εσύ στη Λιένα μπορείς, ίσως πάντα μπορούσες, ίσως τώρα είσαι σε ένα σημείο της ζωής σου που μπορείς να ξεχωρίσεις τι είναι αυτό που έχει χτιστεί σε σταθερό έδαφος, ποια είναι η ιδέα που θα με πάει παρακάτω, ποια είναι η ιδέα που αξίζει να κυνηγήσω. Και όταν έρχεται η νέα ιδέα, και ξέρω ότι έχεις πολλές ιδέες, ξέρεις ποια είναι αυτή που πρέπει να κυνηγήσεις. Γιατί το μυαλό σου έχει αυτή την καθαρότητα να μπορεί να κρίνει, έχει αυτή την κριτική σκέψη. Με ηρεμία, αλλά και με πάθος. Έχεις ακόμα Two of Pentacles, το 2 των πεντάκτηνων. Εδώ φαίνεται όλη σου η ικανότητα να μπορείς να λειτουργήσεις σε δύσκολες καταστάσεις και να μπορείς να ισορροπήσεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Νομίζω ότι στη Λιένα μπορείς να κάνεις όντως πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Μπορείς να έχεις περισσότερους από έναν στόχους και μπορείς να τους επιδιώκεις με επιτυχία. Το μυαλό σου έχει την ικανότητα να μπορεί να ελύσσεται ανάμεσα σε πολλές διαφορετικές καταστάσεις. Παίρνεις τον χρόνο σου και σχεδιάζεις. Ποιο αξίζει αυτή τη στιγμή να κυνηγήσεις. Και έχεις και Six of Cups, τις 6 κούπες. Γιατί και πάλι εδώ έρχεται το συναισθηματικό σου κομμάτι. Όλες οι όμορφες αναμνήσεις που έχεις μέσα σου, όλα τα όμορφα πράγματα που θέλεις να κάνεις και να δώσεις στους άλλους. Όλα τα συναισθήματα που σε γεμίζουν. Που σε γεμίζουν κάτω από τον άσο εδώ στις κούπες, σε γεμίζουν τόσο πολύ που, όπως είπα και πριν, ξεχυλίζει. Ξεχυλίζει το συναίσθημα. Είναι τόσο πολλά τα συναισθήματα που έχεις. Και τόσοι πολλοί οι άνθρωποι που θέλουν να είναι στη ζωή σου και να μοιραστούν μαζί σου αυτά τα συναισθήματα. Νομίζω για κάποιους από εσάς σίγουρα ισχύει αυτό. Είστε αυτοί που πηγαίνουν, ας πούμε, σε μια εκδήλωση και μετά από λίγη ώρα έχει σχηματιστεί ένας κύκλος γύρω σας. Έχετε τραβήξει το ενδιαφέρον
όλων των ανθρώπων. Γιατί ακούν τόσο όμορφα πράγματα που έχετε να πείτε, νιώθουν τη θετική σας ενέργεια και έλκονται από εσάς. Στη Λιένα νομίζω ότι το να μπορεί κανείς να έχει αυτή την ισορροπία ανάμεσα στο δυναμισμό, τις ξεκάθαρες ιδέες, τους ξεκάθαρους στόχους, τα όνειρα, το πάθος, αλλά ταυτόχρονα όλα αυτά να μπορεί να τα κάνει με ευγένεια ψυχής, με καθαρότητα ψυχής, με ηρεμία, παίρνοντας ακόμα και το χρόνο να ξεκουραστείς. Δηλαδή πραγματικά έχεις βρει μια καταπληκτική ισορροπία στη ζωή σου. Και νομίζω στη Λιένα πως αυτή ακριβώς η ισορροπία, η ομορφιά της ψυχής σου, σε κάνει πραγματικά να ξεχωρίζεις. Θα ήθελα ειλικρινά να υπήρχαν περισσότεροι άνθρωποι σαν εσένα σε αυτόν τον κόσμο. Θα ήταν ένας πιο ωραίος κόσμος να ζούμε. Στη Λιένα, κράτα μόνο αυτά που σε αγγίζουν πραγματικά από όσα είπα στο reading σου και άσε τα υπόλοιπα να κυλήσουν. Ξέρω ότι έχεις την ικανότητα να το κάνεις αυτό. Ελπίζω να σου φάνηκε όμορφο το σημερινό reading. Αν μπορείς να κάνεις εγγραφή και ένα like στο βίντεο, θα με βοηθήσεις πάρα πολύ. Και στη Λιένα, συνέχισε να είσαι αυτός ο υπέροχος άνθρωπος που είσαι. Αυτός ο ξεχωριστός άνθρωπος που είσαι. Καλώς ήρθες στήλη 2. Αυτά είναι τα decks που θα χρησιμοποιήσω σήμερα. Πάμε λοιπόν να μάθουμε τι είναι αυτό, ποια είναι αυτά τα στοιχεία που κάνουν την προσωπικότητά σου να ξεχωρίζει τόσο πολύ. Πριν από αυτό, θέλω να σου συστήσω τη στήλη σου. Ο κρίσταλός σου είναι το Smoky Quartz και είναι ένας πολύ όμορφος κρίσταλος που σχετίζεται με τη σταθερότητα, με την προστασία, με την καθαρότητα του μυαλού. Και η κάρτα σου είναι ο κορμός. Οι λέξεις κλειδιά που έχει είναι η σταθερότητα, η αφοσίωση και η αξιοπιστία. Αν επέλεξες τη στήλη σου με βάση το ζώδιό σου, τότε τα ζώδια για αυτή τη στήλη είναι ο Ζυγός, ο Δίδυμος, ο Καρκίνος και ο Τοξότης. Αν δεν είναι αυτά τα ζώδιά σου, μην ανησυχείς καθόλου, είναι απλώς ένας άλλος τρόπος για να διαλέγουν κάποιοι άλλοι τη στήλη τους. Λοιπόν, πάμε να ανακατέψουμε και τις κάρτες Ταρό να είναι έτοιμες. Ωραία. Θα τις αφήσουμε στην άκρη προς το παρόν. Αυτά μπορούν να πάνε εδώ για να κάνουμε χώρο για τις κάρτες σου. Εδώ νομίζω ότι είμαστε καλά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να κοιτάξουμε τα φύλλα τζαγιού. Ποια είναι λοιπόν τα στοιχεία που σε κάνουν μια τόσο μοναδική προσωπικότητα. Στήλη 2. Έχεις την τίγρη. Κάνεις κάτι επικίνδυνο. Παίρνεις κάποιο ρίσκο. Πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η κάρτα. Στήλη 2, γιατί ξέρεις, με τον κορμό εδώ στην κάρτα σου και την κουκουβάγια που κρύβεται μέσα, υπάρχει αυτή η σοφία που νιώθω ότι έχεις. Και με τις λέξεις κλειδιά να είναι η σταθερότητα, η αξιοπιστία, νιώθω ότι είσαι ένας άνθρωπος που μπορεί κανείς να εμπιστευτεί. Ο άνθρωπος που ξέρουν οι άλλοι ότι θα είναι εκεί, δίπλα τους. Ο άνθρωπος που όταν πει ότι θα κάνει κάτι, θα το κάνει όντως. Κάποιος που είναι αφοσιωμένος στους στόχους του, στους ανθρώπους που αγαπάει, στους ανθρώπους που θέλει να βοηθήσει. Και νομίζω ότι όταν κάποιος είναι τόσο αξιόπιστος,
κερδίζει αυτόματα και το σεβασμό και την αγάπη των άλλων. Στήλη 2, παρόλα αυτά, ενώ έχεις όλη αυτή τη σταθερότητα και μάλλον ακριβώς επειδή έχεις όλη αυτή τη σταθερότητα και επειδή ο κορμός σου είναι τόσο δυνατός, έχεις την ικανότητα να παίρνεις και ρίσκα. Δεν κάθεσαι φρόνημα στήλη 2 και το θαυμάζω πάρα πολύ αυτό. Αν θέλεις κάτι, θα το προσπαθήσεις. Ξέρεις ότι υπάρχουν ρίσκα, τα υπολογίζεις, πατάς γερά στα πόδια σου και γι' αυτό μπορείς να κυνηγήσεις ακόμα και κάτι που μπορεί να φαίνεται σε κάποιους άλλους κάπως παρακινδυνευμένο. Εσύ θα το προσπαθήσεις. Δεν φοβάσαι. Για να κοιτάξουμε τι άλλο έχουμε. Έχουμε μία γυναίκα. Σχέσεις, επικοινωνία, επαφή με κάποια γυναίκα. Right. Για να βάλουμε και την κάρτα αυτή εδώ. Right. Άχωρες. Τέλεια. Έχεις την Κανάτα. Με μια έτσι χαρούμενη ελαφρότητα στην καρδιά και μια ανεμελιά. Περνάς χρόνο και έτσι πιο ανέμελα. Δεν είσαι ένας άνθρωπος που είναι έτσι πολύ κολλημένος και αυστηρός. Δίνεις το χρόνο και για να αφήσεις το παιδί που έχεις μέσα σου να εκφραστεί. Μπορεί να έχεις από τη μια όλη αυτή εδώ την αξιοπιστία, τη σταθερότητα, το δυναμισμό, αλλά ταυτόχρονα έχεις και αυτή την πλευρά που είναι έτσι πιο ανάλαφρη, που θέλει τις ευχάριστες στιγμές, που θέλει την ανεμελιά. Έχεις πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία στήλη 2. Κάποιος θα έλεγε ότι το ένα έρχεται σε κόντρα με το άλλο, αλλά δεν το πιστεύω καθόλου αυτό. Αυτό που νιώθω είναι ότι υπάρχει μια ισορροπία εδώ. Υπάρχει μια ισορροπία. Είναι ακριβώς επειδή πατάς γερά στα πόδια σου, έχεις το περιθώριο να πάρεις και το ρίσκο. Να κάνεις και κάτι έτσι πιο έξαλλο. Να περάσεις και όμορφα. Έχεις ακόμα το V for victory. Γιατί κάποια νίκη έρχεται σε κάποιο τομέα. Και να σου πω την αλήθεια στήλη 2, νομίζω ότι ένας άνθρωπος που από τη μια είναι αξιόπιστος, είναι ειλικρινής, είναι σταθερός, ξέρει τι θέλει, ξέρει τι είναι αυτό που επιδιώκει, είναι λογικό, παίρνοντας και τα ρίσκα, είναι λογικό να μπορεί να το κατακτήσει κιόλας αυτό που θέλει, να μπορεί να κερδίσει. Αν κάποια γυναίκα σε βοηθήσει σε αυτό, ακόμα καλύτερα. Αν αυτή η γυναίκα είναι ένας άνθρωπος του οικογενειακού σου περιβάλλοντος, ένας άνθρωπος του φιλικού σου περιβάλλοντος, μια πολύ καλή φίλη, η οποία μπορεί να σε βοηθήσει να πετύχεις και κάποιους στόχους σου, να κερδίσεις πράγματα, μπορεί να κερδίσεις μόνο και μόνο επειδή έχεις σχέση με αυτή τη γυναίκα. Να φέρνει θετικά πράγματα στη ζωή σου ή να φέρνεις θετικά πράγματα εσύ στη ζωή της. Μπορεί να είναι μια κόρη, μια μητέρα, μια φίλη, μια αδερφή. Υπάρχει αυτή η όμορφη σχέση πάντως νιώθω. Και νιώθω ότι έχεις αρκετές όμορφες σχέσεις. Νομίζω κάτι παρόμοιο έλεγα και στη στήλη 1 για διαφορετικούς λόγους, για κάπως διαφορετικούς λόγους η αλήθεια είναι, αλλά ότι υπάρχουν στη ζωή σου όμορφες σχέσεις, αυτό το νιώθω. Και μια και το έλεγα στη στήλη 1, μπορείς, αν θες να ακούσεις και τη στήλη 1, μπορεί να σε ενδιαφέρει κάτι από αυτά που είπαμε εκεί. Για να κοιτάξουμε τι άλλο. Έχεις τα δάκρυα. Μεγάλη προσωπική λύπη.
Μπορεί να είσαι ένας άνθρωπος που στο παρελθόν έχεις περάσει δύσκολες στιγμές. Η αλήθεια είναι ότι όλοι οι άνθρωποι κάποια στιγμή περνούν δύσκολες στιγμές στη ζωή τους. Με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Για κάποιους τα πράγματα έρχονται λίγο πιο δύσκολα. Νομίζω ότι κάποιοι από εσάς στη στήλη 2 μπορείτε να ταυτιστείτε με αυτό. Έχετε περάσει από λύπη, από δάκρυα, από στιγμές που νιώθατε δυστυχία. Και νομίζω ότι αυτές οι στιγμές σας έκαναν ακόμα πιο ισχυρούς. Μπορεί ακόμα μια γυναίκα που υπήρχε ή υπάρχει στη ζωή σου να σου προκάλεσε μεγάλη θλίψη. Εσύ όμως δεν άφησες αυτή τη θλίψη να σε ρίξει. Ναι, τη βίωσες, την ένιωσες, το καταλαβαίνω αυτό, αλλά αυτή η θλίψη μπορεί να σε έκανε ακόμα πιο ισχυρό χαρακτήρα. Αυτή η θλίψη μπορεί να πήρες μαθήματα και να πηγαίνεις παρακάτω και να μπορείς να έχεις τις επιτυχίες και τις νίκες που θέλεις. Νομίζω ότι αντί να φέρει αρνητικά πράγματα στη ζωή σου, εσύ το γύρισες και τα έκανες θετικά. Και ακόμα και τις στιγμές της θλίψης που μπορεί να σου προκάλεσε ένας άνθρωπος, εσύ έδειξες την αφοσίωσή σου. Μπορεί να συγχώρεσες, να βρήκες τη δύναμη να συγχωρέσεις. Μπορεί να αποδέχθηκες. Μπορεί να αποδέχθηκες το γεγονός ότι, ξέρεις κάτι, από αυτή τη σχέση, όσο και να με στεναχωρεί, πρέπει να απομακρυνθώ. Αλλά έχεις τη δύναμη να το κάνεις αυτό το πράγμα. Και έχεις την επιτυχία. Γιατί πραγματικά νιώθω ότι έχεις όλες τις δυνατότητες για να καταφέρεις πολύ σπουδαία πράγματα στη ζωή σου, στήλη 2. Έχεις την επιτυχία ακριβώς κάτω από τη νίκη. Αυτά τα ρίσκα που παίρνεις τα έχεις σκεφτεί καλά, τα έχεις σχεδιάσει. Πατάνε σε γερές βάσεις. Είναι φαινομενικά ρίσκα. Εσύ ξέρεις πολύ καλά ότι έχεις το σχέδιό σου. Και με αφοσίωση θα κάνεις τα πράγματα που πρέπει να κάνεις για να φτάσεις σε αυτήν την επιτυχία. Για να κοιτάξουμε. Δύναμη. Η εσωτερική σου δύναμη δεν έχει όρια. Απελευθέρωσέ την. Και φυσικά για την εσωτερική σου δύναμη μιλούμε τόση ώρα. Ένας άνθρωπος που είναι τόσο αξιόπιστος, τόσο σταθερός, ναι, είναι και ένας άνθρωπος που έχει τρομερή εσωτερική δύναμη. Και αυτή η εσωτερική δύναμη σε βοηθάει να πας ακόμα παρακάτω στη ζωή σου. Αυτή η εσωτερική δύναμη είναι που διαμορφώθηκε ίσως μέσα από δύσκολες στιγμές και είναι και αυτή η ικανότητά σου να προσπερνάς τις δυσκολίες και να βλέπεις τις ομορφιές της ζωής και να βλέπεις πώς μπορείς να περάσεις καλά και τα πράγματα που μπορείς να κάνεις για την εξέλιξή σου. Έχεις σαν το λιοντάρι τη δύναμη να το κάνεις αυτό. Σαν την τίγρη, την ικανότητα να κυνηγήσεις αυτό που θέλεις και να το καταφέρεις. Και έχεις και το πνεύμα της αγριόγατας. Ελπίζω να το μεταφράζω σωστά. Νούμερο 8. Η ζωή είναι ένα μυστήριο. Και είναι όντως ένα μυστήριο η ζωή. Αλλά νιώθω ότι εσύ στήλη 2 θέλεις αυτό το μυστήριο να το εξερευνήσεις. Δεν κάθεσαι φρόνημα. Με τον πολύ θετικό τρόπο το λέω αυτό. Και είναι πολύ όμορφο να βλέπει κανείς ανθρώπους που έχουν αυτό το δυναμισμό να κυνηγήσουν τα πράγματα που θέλουν. Αλλά να το κάνουν με έναν τρόπο τόσο σίγουρο, τόσο σταθερό. Νομίζω ότι αν κάποιος σου αναθέσει να κάνεις ένα πράγμα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα καταφέρεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να απογοητεύσεις κάποιον.
Το μόνο που θα σου έλεγα σε αυτό το σημείο στήλη 2 είναι μήπως κάποιες φορές αυτή την αφοσίωσή σου πρέπει λίγο να την επαναξετάζεις. Όμως για να είμαι ειλικρινής, νιώθω περισσότερο ότι ξέρεις πάρα πολύ καλά ποιος αξίζει την εμπιστοσύνη σου και ποιος όχι. Τα έχεις ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Πάμε να κοιτάξουμε και τις κάρτες Τάρο. Τι μας αποκαλύπτουν. Wow. Strength. Ή δύναμη. Ακριβώς το ίδιο. Ακόμα ένα λιοντάρι στήλη 2. Γιατί τόση είναι η εσωτερική σου δύναμη, που μπορείς να χαλιναγωγήσεις ακόμα και ένα λιοντάρι. Είτε είναι εσωτερικό λιοντάρι, ξέρεις, εσωτερικές φωνούλες που μπορεί να σου λένε δεν μπορείς να καταφέρεις εκείνο, δεν μπορείς να κάνεις το άλλο. Εσύ μπορείς αυτό να το κάνεις να σιωπάσει. Είτε είναι εξωτερικό το λιοντάρι. Με στέκει αυτή η πρόταση, το ξέρω. Είτε έχει να κάνει με κάποιους εξωτερικούς παράγοντες, εσύ με ηρεμία, με σιγουριά, με εμπιστοσύνη στις απεριόριστες ικανότητες που έχεις. Ξέρεις ότι τις έχεις. Μπορείς με ηρεμία να αντιμετωπίσεις όλες τις δυσκολίες, όλες τις καταστάσεις, γιατί ακριβώς είσαι τόσο ισχυρή σαν ψυχοσύνθεση. Και όταν ένας ψυχισμός είναι τόσο ισχυρός, έχει τόσο σταθερές βάσεις, τίποτα δεν μπορεί να του δημιουργήσει πραγματικό πρόβλημα. Ναι, θα προκύψουν προβλήματα στην πορεία της ζωής, όπως γίνεται, αλλά εσύ μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Οτιδήποτε προκύψει μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Ξέρεις πόσο δυνατή είσαι στήλη 2. Έχεις ακόμα τον Ιεροφάντη. Και νιώθω ότι αυτή τη δύναμη που έχεις, αυτή τη σταθερότητα, την έχεις μάθει, όπως είπαμε και πριν, ίσως από δυσκολίες της ζωής. Από δυσκολίες που ήρθαν και εσύ τις χρησιμοποίησες προς όφελός σου όμως. Για να μάθεις. Και μπορείς σε αυτή σου την προσπάθεια να υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι ήταν κοντά σου για να σε συμβουλέψουν. Για να σου δείξουν το δρόμο, για να σε στηρίξουν. Και με τον Ιεροφάντη εδώ έχω την αίσθηση ότι είσαι ένας άνθρωπος που έχει την ανάγκη να εξερευνά τα μυστήρια της ζωής. Να εξερευνά διαρκώς νέα θέματα, να μαθαίνει, να εξελίσσεται. Νομίζω ότι η μόρφωση ή, για να το πω καλύτερα, η παιδεία, η ουσιαστική παιδεία, είναι κάτι που σε ενδιαφέρει πολύ και κάποιοι από εσάς μάλλον έχετε αφιερώσει αρκετό χρόνο σπουδάζοντας, διαβάζοντας, προσπαθώντας να καλλιεργήσετε τον εαυτό σας. Και αυτό φυσικά όταν συνδυάζεται με έναν άνθρωπο που είναι αφοσιωμένος σε αυτό που κάνει και έχει τόση εσωτερική δύναμη, μπορεί να οδηγήσει μόνο σε επιτυχία. Έτσι δεν είναι? Μόνο σε επιτυχία. Θες να πάρεις τα κλειδιά της γνώσης και να ξεκλειδώσεις κάθε πόρτα και να μάθεις τι κρύβεται από πίσω και δεν φοβάσαι. Πώς θα ήταν δυνατόν να φοβάσαι με όλη αυτή την εσωτερική δύναμη? Και έχεις Five of Pentacles, το 5 των πεντάκτηνων. Έχεις και αυτές τις στιγμές που έχεις περάσει στη ζωή σου που ένιωθες ότι μπορεί να σε είχαν εγκαταλείψει έξω στο κρύο. Ένιωθες ότι δεν παίρνεις αυτό που θέλεις, ότι δεν έχεις αυτό που θέλεις. Και αυτές μπορεί να ήταν οι στιγμές που υπήρχαν τα δάκρυα που λέγαμε πριν. Ήταν στιγμές όμως που τις ξεπέρασες. Ήταν στιγμές που τελικά, παρά τη δυσκολία, σε πήγαν παρακάτω. Γιατί είχες την ικανότητα, είχες αυτή την εσωτερική δύναμη
είχες και αυτή την περιέργεια να συνειδητοποιήσεις ότι υπάρχει καταφύγιο για σένα. Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι κοντά σου. Μπορεί να ήταν μια σχέση η οποία δεν λειτουργήσε. Ήξερες ότι πρέπει να απομακρυνθείς. Ναι, αυτό φυσικά θα έφερε στενοχώρια. Αλλά εσύ πήρες το ρίσκο και είπες δεν θα μείνω σε αυτή τη σταθερότητα που δεν με καλύπτει. Έχω τη δύναμη να πάω παρακάτω και να βρω τη σχέση που θα με καλύπτει ουσιαστικά. Και από κάθε δυσκολία, εσύ κάθε δυσκολία την κάνεις μάθημα. Γι' αυτό προχωράς παρακάτω. Έχεις επίσης το Seven of Wands, 7 ράπτη. Γιατί ακριβώς έχεις αυτή τη δύναμη να υπερασπιστείς τον εαυτό σου, να υπερασπιστείς τα πιστεύω σου. Έχεις τη δύναμη και έρχεται κάτω από τη δύναμη ακριβώς. Έτσι. Έχεις τη δύναμη να πεις ως εδώ ήταν. Δεν θα το ανεχτώ αυτό. Ή έχεις τη δύναμη να πεις ότι αυτό είναι που θέλω να κάνω. Αυτό είναι επιτυχία για μένα. Και ακόμα και αν υπάρχουν άνθρωποι στη ζωή σου που προσπαθούν να σου φέρουν εμπόδια, να σε σταματήσουν, να μειώσουν την αυτοπεποίθησή σου ίσως, δεν μπορούν να το καταφέρουν αυτό. Δεν μπορούν να το καταφέρουν. Γιατί την έχεις χτίσει αυτή την αυτοπεποίθηση. Όχι εύκολα, αλλά την έχεις χτίσει. Και τώρα που την νιώθεις, δεν μπορούν να σε σταματήσουν. Είσαι στο δρόμο για την νίκη. Και καταφέρεις με έναν τρόπο όλα αυτά να τα κάνεις, ενώ ταυτόχρονα βρίσκεις και χρόνο να περνάς καλά. Γιατί είσαι ένας άνθρωπος που νιώθει τόσο σίγουρος για τον εαυτό του, που πραγματικά νιώθω ότι αυτή η δύναμη, αυτή η εμπιστοσύνη που έχεις, αυτή η διάθεση στο να μαθαίνεις, σε κάνει ανίκητο. Κανείς δεν είναι ανίκητος, αλλά καταλαβαίνεις πώς το λέω. Έχεις επίσης, wow, the High Priestess, την αρχιέρεια. Γιατί ξέρεις πόσες δυνατότητες έχεις, ξέρεις ότι οι δυνατότητες σου είναι απεριόριστες και το ξέρεις αυτό γιατί έχεις τη σοφία να το ξέρεις. Το κατέκτησες μαθαίνοντας από τους άλλους, έτσι, αλλά μαθαίνοντας και από τον εαυτό σου, γιατί αυτό που φρόντισες να μάθεις πολύ καλά είναι ο εαυτός σου. Φρόντισες να μάθεις τα όνειρά σου, τις επιθυμίες σου, να καταλάβεις ακριβώς τι είναι αυτό που θέλεις. Νιώθω ότι πέρασες χρόνο δουλεύοντας σε αυτό το κομμάτι. Σε αυτό το μυστήριο που είναι η ζωή, στο μυστήριο που είναι ο ψυχισμός σου. Και μπορεί να έχεις τη βοήθεια ανθρώπων. Δεν ξέρω αν ασχολείσαι και επαγγελματικά με κάτι που έχει να κάνει με αυτά τα κομμάτια, είτε της διδασκαλίας στον ένα ή στον άλλο τομέα, είτε τα κομμάτια αυτά τα βαθιά ψυχικά. Αλλά ακριβώς επειδή κοίταξες βαθιά τον εαυτό σου, ξέρεις τι θέλεις και έχεις φτάσει σε αυτό το σημείο της εσωτερικής δύναμης. Το δούλεψες. Και είχες αυτή τη σταθερότητα. Αυτή η σταθερότητα ήταν που σου επέτρεψε να βδείξεις στον κόσμο των συναισθημάτων. Που τα συναισθήματα είναι ασταθή. Αλλά εσύ μπορούσες να τα αντιμετωπίσεις. Πολλοί θα έκαναν πίσω. Το να αντιμετωπίσει κανείς τον εαυτό του δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα. Οι περισσότεροι άνθρωποι τα αποφεύγουν αυτά. Δεν θέλουν να πολύ ξέρουν. Εσύ είχες τη δύναμη να το κάνεις αυτό. Να μάθεις. Να μάθεις ποιος είσαι. Και γι' αυτό έχεις γίνει μια τόσο ισχυρή προσωπικότητα. Και έχεις επίσης, βέβαια, 8 of Wands, 8 ράβδι, 8 βέλη,
γεμάτα ενεργητικότητα, με δυναμισμό που πηγαίνουν προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Γιατί ξέρεις τι θέλεις. Πιστεύω στήλη 2 ότι αυτά τα στοιχεία που συνδυάζεις, τα χαρακτηριστικά που έχεις σαν προσωπικότητα, πραγματικά σε κάνουν να ξεχωρίζεις. Πώς θα ήταν δυνατόν να είναι διαφορετικά. Όλοι το βλέπουν. Αυτό το δυναμισμό όλοι τον βλέπουν και όλοι τον θαυμάζουν. Αυτή σου την ειλικρίνεια, την αξιοπιστία, όλοι τη βλέπουν και όλοι τη θαυμάζουν. Ξέρω ότι το νιώθεις κι εσύ. Αν έχεις κάποιες μικρές αμφιβολίες, ξέρω ότι θα τις δουλέψεις με τον εαυτό σου και θα μείνουν στο παρελθόν και θα συνεχίσεις την πορεία σου προς την νίκη και προς την επιτυχία και τίποτα δεν μπορεί να σε σταματήσει. Τρομερή ενέργεια στήλη 2. Ελπίζω να σου φάνηκε όμορφο το σημερινό reading. Αν μπορείς να κάνεις εγγραφή και ένα like στο βίντεο, θα με βοηθήσεις πάρα πολύ. Θα τα πούμε και πάλι στο επόμενο reading σου. Bye! Καλώς ήρθες στήλη 3. Αυτά είναι το deck που θα χρησιμοποιήσω για να μάθουμε ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς σου που σε κάνουν τόσο μοναδικό άνθρωπο. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω θέλω να σου συστήσω τη στήλη σου. Ο κρίσταλός σου λέγεται Orange Calcite και είναι ένας λίθος συνδεδεμένος με την αυτοπεποίθηση, συνδεδεμένος με τη χαρά και τη δημιουργικότητα. Οπότε ήδη νομίζω έχουμε κάποια μικρά στοιχεία. Η κάρτα σου είναι ο βωμός με τις λέξεις ευγνωμοσύνη και απελευθέρωση από τα βάρη. Και τα ζώδια της στήλης 3 είναι ο εγώκερος, Λέων, Ιχθύς και Παρθένος. Αν αυτό δεν είναι κάποιο από τα ζώδιά σου, μη σε ανησυχεί, είναι απλώς ένας άλλος τρόπος για να διαλέγουν άλλοι άνθρωποι τη στήλη τους. Και μόλις ετοιμάσω τις κάρτες σου, θα αφήσω τις κάρτες ταρό εδώ για το τέλος. Θα ετοιμάσουμε τα Oracle Decks που θα χρησιμοποιήσουμε για σένα. Ήδη πάντως νιώθω ότι στήλη 3 είσαι ένας άνθρωπος που θέλει το χώρο του, το προσωπικό του περιβάλλον να είναι περιποιημένο, να έχει όμορφα πράγματα, αγαπημένα πράγματα. Πράγματα που έχουν, τόση ενέργεια έχουμε σήμερα. Πετάχτηκε η κάρτα. Σίγουρα αυτή είναι που θα κρατήσουμε. Όπως έλεγα, νιώθω ότι είσαι ένας άνθρωπος που δίνει πολύ προσοχή στη λεπτομέρεια και θες ο χώρος σου να είναι όμορφος, βάζεις φροντίδα. Δεν λέω ότι θες να έχεις πράγματα ακριβά, δεν σε ενδιαφέρει αυτό. Αυτό νομίζω που σε ενδιαφέρει περισσότερο είναι να είναι πράγματα που έχουν συναισθηματική αξία για σένα. Πράγματα που φέρνουν ομορφιά, στοιχεία από τη φύση. Και γι' αυτό έτσι νιώθεις το χώρο σου σχεδόν σαν το προσωπικό σου βωμό. Και νομίζω ότι είναι πράγματα για τα οποία νιώθεις ευγνωμοσύνη. Γιατί στη λιτρία νιώθω ότι είσαι ένας άνθρωπος που εκτιμά αυτό που έχει. Δίνει αξία, ακόμα και στα μικρά πράγματα. Και βρίσκεις τη χαρά, ακόμα και στα μικρά πράγματα. Και αυτό είναι τόσο σημαντικό να μπορεί να το κάνει κανείς και να μην περιμένει να γίνει το wow πράγμα για να χαρεί. Όχι, υπάρχουν τόσα μικρά πράγματα που μπορούμε να χαρούμε στη ζωή. Και εσύ φαίνεται πως έχεις την ικανότητα να το κάνεις αυτό. Λοιπόν, θα κάνουμε την κάρτα σου με τον κρίσταλό σου εδώ στην άκρη. Θέλω να τα βλέπεις, αλλά να έχουμε και χώρο για να βλέπεις και τις υπόλοιπες κάρτες σου. Και πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα φύλλα τσαγιού. Έχεις αγάπη. Αυτό κι αν είναι ένα πολύ ωραίο ξεκίνημα. Είσαι ένας άνθρωπος γεμάτος δυνατά συναισθήματα. Γεμάτος θετικά συναισθήματα.
για τον εαυτό σου και τους άλλους ανθρώπους. Έχεις τόση αγάπη να δώσεις μέσα σου. Είναι υπέροχο. Είναι πολύ τυχεροί οι άνθρωποι που τους έχουν στη ζωή τους, στη λυτρεία. Έχεις επίσης το ρόπαλο. Κάποιος θα προσπαθήσει να σε κάνει να κάνεις κάτι παρά τη θέλησή σου. Αυτό που δεν ξέρει αυτός ο κάποιος είναι ότι έχεις την ικανότητα να τα βάρει, να τα αφήνεις πίσω σου. Δεν μπορεί να σε κρατήσει κάποιος να κάνεις κάτι που δεν το θέλεις πραγματικά στη λυτρεία. Δεν είσαι αυτός ο άνθρωπος που θα υποκύψει τόσο εύκολα. Νομίζω ότι ξέρεις να προβάλλεις τις αντιστάσεις σου εκεί που χρειάζεται. Δεν μπορεί να σε εκμεταλλευτεί εύκολα κανείς. Να κοιτάξουμε τι άλλο έχεις. Έχεις το καλάθι. Αναγνώριση. Πραγματική αναγνώριση. Για όλα τα θετικά πράγματα που έχεις να δώσεις. Να σε επιβραβεύουν για αυτό που είσαι, νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Και το να έχεις την αναγνώριση από τους άλλους ανθρώπους, αυτό είναι που γεμίζει τη ζωή σου με τόση αγάπη. Όλα αυτά τα θετικά στοιχεία οι άλλοι άνθρωποι τα βλέπουν. Τα αναγνωρίζουν σε σένα. Και γι' αυτό σε θέλουν στη ζωή τους. Αλλά νομίζω ότι έχεις την ικανότητα να αναγνωρίζεις και εσύ στον εαυτό σου τα θετικά. Το ότι μπορείς να αντισταθείς. Να πεις όχι, αυτό δεν είναι κάτι που το θέλω να το κάνω και δεν θα το κάνω. Στις περιπτώσεις που μπορείς. Και όταν σου δίνεται κάτι που είναι θετικό, είσαι ένας άνθρωπος που νιώθει ευγνωμοσύνη και που το εκφράζει αυτό και που το δείχνει με λόγια και με πράξεις. Έχεις όμως και αυτή την ικανότητα από τη μια να αντιστέκεσαι και από την άλλη γρήγορα να το αφήνεις πίσω το βάρος. Να είσαι αποφασισμένη στη λύτρια. Νομίζω ότι είσαι από αυτούς τους ανθρώπους που δεν θα κουβαλήσουν τα βάρη άλλων ανθρώπων. Ξέρεις τι είναι δικό σου και θα το κάνεις και ξέρεις πολύ καλά και τι δεν σου ανήκει. Και θα το αφήσεις στην άκρη. Έχεις ακόμα the skull, το κρανίο. Κρυμμένα μυστικά μπορούν να σε βλάψουν. Εσύ δεν είσαι από τους ανθρώπους που κρατάς μυστικά κρυμμένα. Είσαι από τους ανθρώπους που λένε την αλήθεια. Γι' αυτό ακριβώς αυτά τα κρυμμένα μυστικά, που για κάποιους άλλους είναι επιβλαβή, και φυσικά κάποια στιγμή έρχονται στην επιφάνεια, για σένα δεν υπάρχουν. Ξέρεις ότι αν υπάρχει κάτι θα το πεις, θα το συζητήσεις. Δεν κάνεις κρυφά πράγματα, δεν δημιουργείς έτσι αυτές τις κρυφές καταστάσεις. Όχι, δεν είναι αυτός ο τρόπος που λειτουργείς. Εσύ πηγαίνεις απέναντι και ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα σε οποιοδήποτε τομέα της ζωής σου, είτε πρόκειται για την αγάπη, ξεκάθαρα θα δείξεις την αγάπη σου για έναν άνθρωπο, θα δείξεις την εκτίμησή σου. Είτε έρχεται η ώρα να αντισταθείς, ας πούμε σε έναν εργοδότη, για παράδειγμα, είσαι ο άνθρωπος που θα αντισταθεί. Όχι, δεν θα κρατήσεις το μυστικό, γιατί ξέρεις ότι θα σε βλάψει και δεν το θέλεις καθόλου αυτό στη ζωή σου. Δεν επιτρέπεις να μπει αρνητική ενέργεια στη λειτουργία στη ζωή σου. Εσύ επιλέγεις τη χαρά. Και μπορείς να κάνεις αυτή την επιλογή γιατί έχεις αυτή την αυτοπεποίθηση. Κάτι που το αναγνωρίζουν οι άλλοι σε σένα. Έχεις το γάμο. Είτε πρόκειται για έναν πραγματικό γάμο, είτε για μία σχέση ισχυρή, δυνατή, σταθερή. Εσύ είσαι ένας άνθρωπος που νομίζω ότι το θέλεις αυτό στη ζωή σου. Το έχεις ανάγκη. Θέλεις σταθερές, υγιείς σχέσεις.
Και μπορείς και να το δημιουργήσεις. Ακριβώς γιατί έχεις τόση αγάπη να μοιραστείς. Και όταν κάποιος μοιράζεται τόση αγάπη, εισπράττει και αγάπη. Μπορείς να ξεχωρίσεις, να αναγνωρίσεις σε ποιους ανθρώπους θα δώσεις την αγάπη σου, ποιοι την αξίζουν πραγματικά. Και με αυτούς τους ανθρώπους δημιουργείς πολύ ισχυρούς δεσμούς. Είτε είναι επαγγελματικοί δεσμοί, είτε είναι φιλίες, είτε είναι σχέσεις, έχουν δύναμη και σταθερότητα και μένουν στη ζωή σου. Δεν είσαι σήμερα φίλος με τον έναν και αύριο φίλος με τον άλλον. Και υπάρχουν κάποιοι που αν σε πιέσουν να κάνεις πράγματα που δεν τα θέλεις, αν σε φέρουν σε μια θέση να πρέπει να κρατήσεις κάτι μυστικό, οι οποίοι θα φύγουν από τη ζωή σου. Τα ξεφορτώνεις τα βαρύδια. Δεν τα κρατάς. Πολύ ξεκάθαρη ενέργεια. Και έχεις και την γέφυρα που έχει μισογκρεμιστεί. Ανεπιτυχές αποτέλεσμα σε κάποιο πρόβλημα. Και έρχεται ακριβώς κάτω από τα μυστικά. Γιατί ξέρεις πάρα πολύ καλά πότε το αποτέλεσμα θα έχει επιτυχία και πότε δεν θα έχει. Και ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι όταν θα είσαι σε μια θέση, αν κάποιος προσπαθεί να σε βάλει σε μια θέση, να κρύβεις πράγματα, να κάνεις πράγματα που δεν είναι τίμια, πράγματα που δεν πρέπει να αποκαλυφθούν, θα έρθει σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Ναι, θα υπάρχει πρόβλημα, προφανώς. Και γι' αυτό φέρνεις τις αντιστάσεις σου. Γι' αυτό δεν μπορεί κανείς να σε πείσει, να σε ρίξει εύκολα και να σε μανιπιουλάρει. Δεν μπορούν να σε μανιπιουλάρουν να κάνεις αυτό που θέλουν εκείνοι. Θα κάνεις αυτό που θέλεις εσύ. Αυτό που θεωρείς ότι είναι το σωστό. Και επειδή τα πράγματα που κάνεις έρχονται από ένα μέρος αγάπης, είναι το σωστό. Και φυσικά έχεις τη σοφία. Η σοφία έρχεται από την εμπειρία και από reflection. Και τώρα έχω κολλήσει και δεν θυμάμαι τη λέξη στα ελληνικά. Αυτό θα γίνεται πάρα πολύ σύντομα στην εμπειρία μου, προειδοποιώ. Το να κάθεσαι και να σκέφτεσαι τα πράγματα αναλυτικά και να τα ζυγίζεις. Θα το πω περιφραστικά λοιπόν, αφού δεν μπορώ να το πω μόνο λεκτικά. Ζητώ συγγνώμη στη λειτουργία. Έχεις τη σοφία, την έχεις κατακτήσει όμως. Έχεις διαβάσει, έχεις δουλέψει με τον εαυτό σου και έχεις κατακτήσει τη σοφία. Και ακριβώς επειδή έχεις αυτή τη γνώση, έχεις μαζέψει εμπειρίες, μπορείς στο παρελθόν να έχεις βρεθεί σε μια κατάσταση που έπρεπε να κρατήσεις κάποιο μυστικό. Και αυτό σου προκάλεσε ζημιά. Έφερε αρνητικά πράγματα στη ζωή σου. Το πήρες το μάθημά σου όμως. Γιατί έχεις αυτή τη διάβγεια να καταλάβεις και να πεις όπα, εδώ δεν ήταν η σωστή επιλογή αυτή. Δεν θα το ξανακάνω. Και δεν νομίζω ότι το έχεις ξανακάνει. Τώρα μπορείς να πεις όχι. Τώρα που έχεις αυτή την εσωτερική γνώση. Έχεις την εμπειρία να ξέρεις τι μπορεί να είναι ισχυρό, τι μπορεί να είναι θετικό, να φέρει αξιοκρατικά προνόμια σε σένα και στους άλλους γύρω σου, να φέρει την αναγνώριση, αλλά ξέρεις, παίζοντας τίμια. Και έχεις και το πνεύμα του κοάλα, με το νούμερο 35. Το πνεύμα έχει κάποιο σχέδιο για εσένα στη λυτρεία. Ό,τι σημαίνει πνεύμα για τον καθένα από εσάς. Ξέρω ότι μπορεί να πιστεύετε σε διαφορετικά πράγματα. Μπορεί το πνεύμα για κάποιους να είναι ο εαυτός σας. Εσείς το ξέρετε αυτό καλύτερα. Πάντως υπάρχει κάποιο σχέδιο και νιώθω ότι και εσύ έχεις ένα σχέδιο για τη ζωή σου. Έχεις ένα σχέδιο που νομίζω ότι σε ένα μεγάλο βαθμό σε ενδιαφέρει πραγματικά να έχεις ισχυρές σχέσεις με τους ανθρώπους που έχεις κοντά σου. Να έχεις πραγματικές ουσιαστικές σχέσεις, σχέσεις αγάπης, ειλικρίνειας. Γι' αυτό σε νοιάζει τόσο πολύ έτσι να έχεις
το βωμό σου. Που θα μαζεύεστε κοντά με τους ανθρώπους που είναι δίπλα σου. Και σε ενδιαφέρει πάρα πολύ να έχεις έξω από τη ζωή σου, μακριά από τη ζωή σου, πράγματα που είναι αρνητικά, πράγματα που μπορούν να σου προκαλέσουν κάποιο πρόβλημα, να σου δημιουργήσουν κάποιο πρόβλημα. Να μην είναι επιτυχή. Γιατί πώς θα ήταν επιτυχές κάτι που στηρίζεται σε μυστικά, σε πράγματα που δεν θες να κάνεις? Άμα κάτι δεν θέλεις να το κάνεις, δεν θα το κάνεις. Θα το κάνεις αυτό που λέμε με μισή καρδιά. Πόση επιτυχία μπορεί να έχει αυτό? Ξέρεις ότι δεν μπορεί να έχει και πάρα πολύ. Γι' αυτό εσύ έχεις τη σοφία και μπορείς να εστιάζεις, να κάνεις τα πράγματα που πραγματικά θέλεις. Αυτά που είναι στα αλήθεια τα δικά σου σχέδια, όχι αυτά που προσπαθούν να σου επιβάλλουν. Είτε είναι γονείς, είτε είναι εργοδότης. Δεν μπορεί να σου επιβάλλει κάποιος το δικό του σχέδιο. Ξέρω εγώ, για παράδειγμα, υπάρχει αυτό το κλασικό των γονιών. Να γίνεις, παιδί μου, γιατρός ή δικηγόρος. Δεν λέω. Αν θες να γίνεις γιατρός και δικηγόρος, τότε ναι, αυτό θα κάνεις στη λυτρεία. Αν αυτό δεν σε καλύπτει, δεν νιώθω ότι είσαι ο άνθρωπος που θα υποχωρήσει και θα πει εντάξει, να κάνω το χαπτήρι και να αφήσω στην άκρη τα όνειρά μου και αυτό που πραγματικά θέλω να κάνω. Όχι. Και σου λέω, αν το έκανες στο παρελθόν, έχεις πάρει το μάθημά σου και τώρα ξέρεις τι θέλεις, έχεις την πείρα της ζωής και δουλεύεις πάνω σε αυτό. Τα βαρύδια αυτά που προσπαθούσαν στο παρελθόν να σου φορτώσουν, πια έχεις απεμπλακεί. Έχεις απεμπλακεί από αυτές τις καταστάσεις. Στη λυτρεία δεν σε αφορούν. Έχεις πολύ καλύτερα πράγματα να κάνεις στη ζωή σου. Για να κοιτάξουμε τις κάρτες Ταρό. Έχεις Seven of Swords. Το 7 των ξυφών. Τα 7 ξύφη. Πες το όπως θέλεις στη λυτρεία. Το σίγουρο είναι ότι κανείς δεν μπορεί να σε κοροϊδέψει πια. Αυτό που λέγαμε πριν λίγο. Κανείς δεν μπορεί να σε μανιπιουλάρει. Γιατί εσύ ξέρεις να διαχειρίζεσαι τις καταστάσεις πάρα πολύ καλά. Ξέρεις να ισορροπείς πάρα πολύ καλά. Έχεις τα δικά σου σχέδια και κανείς δεν πρόκειται να στα χαλάσει. Αν κάποιος προσπαθήσει να σε κοροϊδέψει, τότε ξέρει ή θα μάθει ότι έχει μπλέξει με πάρα πολύ λάθος άνθρωπο. Θα τον βάλει στη θέση του και θα είναι μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Γιατί εσύ δεν αστείευεσαι. Δεν έχει κάποιος, νιώθω, την ικανότητα στο σημείο αυτό που έχει φτάσει να παίξει παιχνίδια μαζί σου. Έχεις αυτή την καθαρότητα στη σκέψη. Έχεις ξεκάθαρους στόχους. Ξέρεις να ξεχωρίζεις ποιο είναι το δίκαιο και το άδικο, ποιο είναι το συμφέρον σου και ποιο όχι, ποιο είναι αυτό που θέλεις πραγματικά στη ζωή σου και τι είναι αυτό που θες να αφήσεις πίσω σου και να προχωρήσεις μπροστά. Αυτά τα πράγματα είναι πολύ ξεκάθαρα για σένα. Έχεις Queen of Wands, τη βασίλισσα των ράβων, γεμάτη αυτοπεποίθηση. Και το υπενθυμίζω, αυτό το λέω και θα το λέω συχνά, οι κάρτες δεν είναι ανεξάρτητες από φύλο. Σωστά, έχουμε τη βασίλισσα εδώ, αλλά αυτό είναι απλώς ένας συμβολισμός. Πάντως εδώ υπάρχει ένας άνθρωπος που ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει. Υπάρχει ένας άνθρωπος γεμάτος αυτοπεποίθηση, που έχει στρέψει το βλέμμα στο στόχο και κανείς δεν μπορεί να τον κάνει να παρεκκλίνει από αυτό το στόχο. Και είναι ένας άνθρωπος που έχει κερδίσει και το σεβασμό. Προσανατολισμένος στη χαρά, στον ήλιο, στις όμορφες στιγμές. Κρατάει το ηλιοτρόπιο εδώ. Και σένα ο στόχος σου αυτός είναι. Η αγάπη, οι όμορφες σχέσεις, η χαρά. Ο προσανατολισμός σου είναι προς πάρα πολύ θετικά πράγματα στη λυτρεία. Και ταυτόχρονα έχεις αυτή τη δυναμική και τη σοφία που σε βοηθούν να φτάσεις εκεί.
Έχεις επίσης, wow, The Magician, ο μάγος. Ο άνθρωπος που μπορεί να δημιουργήσει τόσο σημαντικά πράγματα ξεκινώντας ακόμα και από το μηδέν. Ξέρεις ότι είναι απεριόριστες οι ικανότητες που έχεις. Αυτό είναι πραγματική αυτοπεποίθηση με το μάγο εδώ. Μπορείς να δημιουργήσεις την ευημερία, την αυθονία που θέλεις στη ζωή σου σε όποιο τομέα της ζωής σου. Είτε πρόκειται για την καριέρα σου, είτε πρόκειται για τη συναισθηματική σου ζωή. Νομίζω ότι σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σου έχεις όλα τα στοιχεία που σου χρειάζονται για να δημιουργήσεις ό,τι θέλεις. Για να φτάσεις στην επιτυχία που θέλεις. Για να δημιουργήσεις τη ζωή που πραγματικά θέλεις. Γιατί νομίζω ότι αυτό είναι ένα από τα βασικά στοιχεία της προσωπικότητάς σου. Είσαι από εκείνους τους ανθρώπους, τους ξεχωριστούς, που ξέρουν πραγματικά τι είναι αυτό που αναζητούν. Και ξέρουν και πώς μπορούν να το κάνουν πραγματικότητα. Πώς από ιδέα μπορούν να το υλοποιήσουν. Έχεις επίσης Six of Pentacles, το 6 των πεντάκτηνων. Ξέρεις να δίνεις. Είσαι ένας άνθρωπος που ξέρει να μοιράζεται. Τη γνώση που έχεις αποκτήσει, ίσως και μέσα από τις δυσκολίες. Τα πράγματα που έχεις, υλικά, αγαθά, τα συναισθήματα, ξέρεις να μοιράζεσαι. Και γι' αυτό υπάρχουν άνθρωποι κοντά σου πάντα. Γι' αυτό μπορείς να δημιουργήσεις αυτές τις πολύ ισχυρές σχέσεις αγάπης και εμπιστοσύνης. Ξέρεις όμως και ότι κανείς δεν μπορεί να σε υποτιμήσει. Κανείς δεν μπορεί να σε μειώσει. Έχεις βρει την ισορροπία. Ξέρεις να δίνεις, ξέρεις να δέχεσαι από τους άλλους ανθρώπους, αλλά επίσης κανείς δεν μπορεί να σε μειώσει και να σε φέρει σε μια θέση να σε κοιτάει από πάνω και να σου λέει τι πρέπει να κάνεις. Και να σου λέει πρέπει να κρατήσεις αυτό το μυστικό ή πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα που δεν είναι και τόσο ειλικρινές ή τίμιο. Όπως είπα και πριν, ναι, κάνανε πολύ λάθος επιλογή. Δεν θα τους βγει αυτή η επιλογή. Έχεις επίσης Four of Pentacles, το 4 των πεντάκτηνων. Γιατί υπάρχει μέσα σου αυτή η σταθερότητα. Και είναι ακριβώς κάτω από την βασίλισσα, τον Ράβδο. Τα πράγματα που θέλεις να κάνεις, τα πράγματα που έχεις στη ζωή σου, είτε είναι υλικά αγαθά, είτε είναι σχέσεις, ξέρεις να τα προστατεύεις, ξέρεις να τα κρατάς. Αλλά ταυτόχρονα ξέρεις ότι όταν έρχονται και οι δύσκολες καταστάσεις, που όπως είπαμε έχουν προκύψει και γνωρίζεις ότι θα ξαναπροκύψουν στη ζωή σου, έτσι, αυτός είναι ο κύκλος της ζωής. Ξέρεις πώς να μην μένεις κολλημένος σε αυτά τα πράγματα. Δεν είσαι ένας άνθρωπος που κολλάει σε μια κατάσταση. Γιατί έχεις τη δυνατότητα να απελευθερώνεσαι από τα βάρη. Είπαμε, τα βαρύδια τα αφήνεις πίσω. Τα αφήνεις πίσω και επιδιώκεις τους δικούς σου στόχους. Και έχεις, wow, και τον βασιλιά των πεντάκτηνων, King of Pentacles, με όλη την αυθονία και την ευημερία που έχει. Πράγματα που τα έχει κατακτήσει, δουλεύοντας γι' αυτά. Και πάλι λέω, είτε επειδή είναι τα πεντάκτηνα που σχετίζονται έτσι πιο πολύ με τον υλικό κόσμο, όμως δεν είναι κατά αποκλειστικότητα αυτό το νόημα της κάρτας. Η αυθονία μπορεί να είναι και στα συναισθήματα. Μπορεί να είναι στις ωραίες σχέσεις με τους άλλους ανθρώπους, τα πράγματα που θα δημιουργήσεις. Έρχεται ακριβώς κάτω από το μάγο. Ακόμα όμως και αν έχει να κάνει με τον υλικό κόσμο, είτε είναι σε οικονομικό επίπεδο, είτε είναι πράγματα που θέλεις να κάνεις για την εξωτερική σου εμφάνιση, ας πούμε. Είναι πράγματα που δουλεύεις για αυτά και τα κατακτάς. Και έχεις όλες τις ικανότητες να το κάνεις αυτό. Μπορείς να μεταμορφώσεις τα πράγματα προς όφελός σου, αλλά χωρίς να αδικήσεις κάποιον άλλο. Και όταν καταφέρνεις πράγματα, νιώθεις ευγνωμοσύνη. Και αν κάποιος έχει βοηθήσει στο δρόμο σου,
ξέρεις να δείχνεις αυτή την ευγνωμοσύνη και να ανταμείβεις τους ανθρώπους που το αξίζουν. Υπάρχει αυτό το αίσθημα της δικαιοσύνης. Γιατί είσαι ένας άνθρωπος που ενδιαφέρεται για τις βαθιές σχέσεις, τις ουσιαστικές σχέσεις. Και όποιος είναι κοντά σου και όποιος σε βοηθάει σε αυτή την αυθονία που πραγματικά εμφανίζεται ξανά και ξανά στις κάρτες σου. Όποιος άνθρωπος σε βοηθάει έχει πολλά να κερδίσει. Στήλη 3 νομίζω ότι έχει πολύ, πολύ όμορφη ενέργεια και το είπα πολλές φορές, αλλά και πάλι αυτό που πραγματικά σε κάνει να ξεχωρίζεις, αυτό που σε κάνει ξεχωριστή προσωπικότητα, είναι το πόσο καλά καταλαβαίνεις σε τι πρέπει να εστιάσεις, τι πρέπει να αφήσεις πίσω, το πώς μπορείς να αλλάξεις, να μεταμορφώσεις και να μετασχηματίσεις ακόμα και το τίποτα σε σπουδαία πράγματα, η σοφία που έχεις και η ικανότητά σου να δημιουργείς όμορφες, υγιείς σχέσεις σε όλα τα επίπεδα. Στήλη 3, αυτά έχω για σένα σήμερα. Αν σου φάνηκε όμορφο το σημερινό διάβασμα, θα ήθελα πολύ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις και ένα like, θα με βοηθήσεις πάρα πολύ και θα σε περιμένω στο επόμενο reading σου Στήλη 3. Bye!